Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε με το Secret Radar μια μέτρηση σε ένα κενό στην αυλή ενός φίλου σου για δοκιμαστήριο, για εκπαιδευτικούς σκοπούς πάλι. Το Secret Radar, για αυτούς που δεν ξέρετε, είναι, να σας δείξω τώρα με την κάμερα, αυτό που φοράω στο πόδι μου. Είναι ένα μαγνητόμετρο ειδικής κατασκευής για διακριτικές μετρήσεις. Λοιπόν, να βάλουμε τα βηματάκια μας. Θα κάνουμε 10 βήματα. Θα κάνουμε 6 διαδρόμους και ξεκινάμε. Φυσιολογικά, επειδή ξέρουμε τώρα που είναι το κενό, μετά από το τρίτο βήμα θα αρχίσει να δείχνει τα κενά. Πάμε. Και βλέπετε ότι άρχισε ήδη να πιάνει τα κενά. Να υπογραμμίσουμε ότι εδώ πέρα έχουμε και σίδερα επιφανειακά. Κάνει τη φωτογραφία πιο δύσκολη. Βλέπετε πως διαμορφώνει στο σημείο που είναι το μικρό το δωματιάκι. Αυτά είναι παλιά δωματιάκια που τα χρησιμοποιούσαν σαν κουί μέσα στο χώμα. Βλέπετε με το που φτάνουμε στο σημείο που είναι το δωμάτιο, σχηματίζεται το κενό μας. Φαίνεται πολύ καθαρά ότι στα σημεία που είναι το δωμάτιο διαμορφώνει το χώρο, όπως πιάνει και τα επιφανειακά μέταλλα, που για ένα μαγνητόμετρο είναι μεγάλος δυσκολίας να σε δείξει και το κενό και το μέταλλο. Εδώ βλέπετε όμως ότι πάμε πολύ καλά στη μέτρησή μας. Και συνεχίζουμε. Βλέπετε ότι έχουμε διάφορα μεταλλικά αντικείμενα στην επιφάνεια. Και μας δημιούργησε το δωμάτιο, όπως βλέπετε. Να σας κάνω μια διευκρινίση ότι το στρόγγυλο μπροστά που φαίνεται είναι η είσοδος από εκεί που μπαίναν παλιά. Βλέπετε το βάθος που έχει, και αυτή ήταν η μέτρησή μας με το Secret Radar.